Έχουμε μαζί μας τον κύριο Θοδωρή Βαριδάκη, είναι μέλος της Δημοκρατικής Ενωτικής Συνδικαλιστικής Κίνησης Σιδηροδρόμων και εργαζόμενος στη συντήρηση και επισκευή τρένων με έδρα τη Θεσσαλονίκη. Καλό μεσημέρι. Καλησπέρα. Νομίζω δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη εισαγωγή να κάνουμε για την συνομιλία μας. Είχαμε χθες τις ανακοινώσεις του Υπουργού που επισκέφθηκε χθες και προχθές το σημείο της τραγωδίας και μίλησε εκεί με τους υπευθύνους. Και είχαμε και σήμερα πριν από λίγο τον Πρωθυπουργό που έκανε περίπου τις ίδιες ανακοινώσεις. Είπε για δύο σταθμάρχες αναβάρδια και ότι ο στόχος είναι το καλοκαίρι να λειτουργήσει το σύστημα τηλεδιοίκησης σε όλη τη διαδρομή. Ήθελα σε πρώτη φάση να σας ρωτήσω, σε πρώτο επίπεδο, να σας ρωτήσω αν θεωρείτε ότι όντως οι δύο σταθμάρχες φτάνουν. Ναι, να σας πω. Γιατί χθες και εμείς το ακούγαμε και εργαζόμενοι. Mm-hmm. Και να ενημερώσω και εδώ ότι έχουν και συνάντηση και τα σωματεία μας. Και αύριο δηλαδή, και με το Υπουργείο mm-hmm. και με την διεύθυνση της Hellenic Train. Για να συζητήσουν ακριβώς αυτά τα ζητήματα. Για τα μέτρα ασφαλείας, για το πώς, για την ασφαλή λειτουργία του σιδηροδρόμου. Εμείς τώρα συζητάμε για όλα αυτά. Προφανώς δεν πιστεύουμε ότι το μέτρο θα είναι δύο σταθμάρχες μονάχα φτάνουν. Ότι δηλαδή. Χωρίς όλο το υπόλοιπο πλέγμα ασφαλείας που χρειάζεται. Χωρίς όλο το υπόλοιπο πλέγμα ασφαλείας, όλα αυτά τα μέτρα είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά που τα καταγγέλουμε. Γιατί να σας πω, χθες, παράλληλα που ήταν οι δηλώσεις και του κ. Υπουργού, εμείς είχε συγκεντρώσει και εδώ πέρα στην Θεσσαλονίκη. Και σε όλη στην τη Αθήνα. Χώρα είχε. Ναι. Είχε συγκεντρώσει σε όλη τη χώρα ακριβώς, που το βασικό σύνθημα που πέρασε. Και φώναζαν όλοι οι εργαζόμενοι, φοιτητές, μαθητές εκεί πέρα κάτω στους δρόμους. Ήταν αυτό. Ότι αυτοί μετράνε κέρδη και ζημιές, εμείς μετράμε ανθρώπινες ζωές. Αυτό είναι το βασικό που πρέπει τώρα και να αποδοθεί σαν ευθύνες. Και σαν ευθύνες τις ίδιες, αλλά και για να γίνει πράξη το πρόβλημα. Και για να αλλάξει κιόλας. Είναι αυτό το πράγμα να μην υπάρχει. Είναι να μην υπάρχει δηλαδή η λογική του κόστους-οφέλους, όχι μόνο στο σιδηρόδρομο. Γιατί, άμα θέλετε κιόλας, με αφορμή του σιδηρόδρομου. Έχει ανοίξει συζήτηση σε όλες τις μαζικές μεταφορές. Βέβαια. Γιατί προφανώς κανείς πλέον δεν θεωρεί όλα αυτά τα μέσα μαζικής μεταφοράς ασφαλής. Εγώ να σας πω, επειδή χρησιμοποιώ μετρό καθημερινά για να έρθω στη δουλειά, βλέπω πολύ λιγότερο κόσμο στο μετρό. Βέβαια, και είναι λογικό. Έτσι. Είναι λογικό κόσμο. Που δεν υπάρχει κάποια καταγγελία για το μετρό μέχρι στιγμής. Έτσι, έχουμε για το προαστιακό, έχουμε για το τραμ, έχουμε διάφορα πράγματα. Για το μετρό δεν έχουμε, αλλά θέλω να σας πω ότι αυτό έχει περάσει τον κόσμο. Ξέρω, επειδή είναι Αθήνα, δηλαδή στη Θεσσαλονίκη, το μόνο που έχω ακούσει και έχω διαβάσει ήταν ότι την επόμενη μέρα κιόλας από το τραγικό δυστύχημα, από αυτό το έγκλημα, το προδιαγεγραμμένο έγκλημα, γιατί έτσι πρέπει να το χαρακτηρίζουμε, προδιαγεγραμμένο έγκλημα που ευθύνη έχουν όλοι τους ανά τα χρόνια. Από την απελευθέρωση του σιδηροδρόμου, την ιδιωτικοποίηση και τα λοιπά, μην επεκταθώ σε αυτό. Είναι ότι την επόμενη ακριβώς μέρα είχαν κηρύξει απεργία και οι εργαζόμενοι στο μετρό. Ποια ήταν η απάντηση όμως? Τους τρέχανε τους ανθρώπους πάλι στα δικαστήρια. Δηλαδή, το ίδιο παντελάκι μου. Να δούμε λίγο, κύριε Βαριδάκη, να δούμε λίγο πρακτικά πράγματα. Να μας πείτε λίγο. Ξέρουμε ότι τα σωματεία είχαν επισημάνει ελλείψεις. Ναι. Συγκεκριμένα, πράγματα που χρειάζονται πράγματα, για να νιώσει ναι. και ο κόσμος ότι είναι ασφαλής και μπορεί και το προσωπικό να δουλέψει και να ξαναγυρίσει σπίτι του όταν θα τελειώσει η βαρδιά του, αλλά και ο κόσμος που χρησιμοποιεί το μέσο. Μάλιστα, ναι. Ήταν και τα εξώδικα των μηχανοδηγών που βγήκανε και τώρα, φανταστείτε τώρα, οι συνάδελφοί μας που τους λένε ότι με δύο σταθμάρχες, να καταλάβετε δηλαδή αυτό, και όλος ο κόσμος, όχι μόνο οι συνάδελφοί μας, που τους λένε πάλι να μπουν στην πρώτη γραμμή, έτσι. Ότι με δύο σταθμάρχες υπάρχει ένα βρασμός. Και όχι μόνο στους εργαζόμενους. Άρα λοιπόν λέμε ότι με δύο σταθμάρχες δεν φτάνει να γίνει η δουλειά. Δεν φτάνει. Είναι πάνω από 2.000. Είναι κοντά 2.000 ικενές οργανικές θέσεις από τον οργανισμό. Είναι τέτοια κατάσταση του σιδηροδρόμου. Που έχει δηλαδή διαμορφωθεί εδώ και πολλά χρόνια. Που είναι τι ειδικότητες. Στους σταθμάρχες, θέλετε, υπάρχουν πολλές ειδικότητες που είναι του σιδηροδρόμου συγκεκριμένες. Στον τηλεχειρισμό. Στα συστήματα της γραμμές, εδώ να αναφερθώ, είναι τόσο καιρό δηλαδή για να δουλέψουν, για να περαστούν, δουλεύουν με εργολαβίες. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό, ότι παίρνουν 10-15 εργολάβοι μέσα, υπερεργολάβοι, οι οποίοι, πώς το λένε, για να προχωρήσει και όλο αυτό το έργο στη συνέχεια του, πάει εξαρτημένο παραπίσω. Πάει παραπίσω γιατί, όπως είναι γνωστό, καταγγέλει ο ένας τη σύμβαση του άλλου, δηλαδή πάλι στη λογική αυτή. Πώς δηλαδή επιχειρηματικοί όμιλοι και αυτά να βγάλουν περισσότερα σε όλο αυτό το έργο. Mm-hmm. Πάλι αυτοί
κλπ. Είναι αυτά τα έργα που θα πάνε πίσω. Και βέβαια, εντάξει, είναι και άλλο. Να σου πω, το να γίνουμε, το φύγημα που μας λέει να γίνουμε Ευρώπη. Το 2021 στην Ευρώπη έγιναν 1.400 ατυχήματα. Κοντά 580 νεκροί στο σιδηρόδρομο. Μόνο στο σιδηρόδρομο. Mm-hmm. Τα σιδηροδρομικά πακέτα που λένε δεν έχουν δικλίδα, που λένε ακριβώς αυτό το πράγμα. Που λένε δηλαδή τι, ότι άμα θίγεται τα κέρδη του και ο ανταγωνισμός, ότι ρεαλιστικό είναι, τέτοιες λέξεις δηλαδή, λέξεις κλειδιά είναι αυτές. Τέτοιες λέξεις κλειδιά όταν χρησιμοποιούνται, λένε ότι μπορούν εμέσως πλην σαφώς να πάνε πίσω συστήματα ασφαλείας mm-hmm. κτλ. Δηλαδή ήταν και ευρωπαϊκές οδηγίες. Πολλά από αυτά. Κύριε Βαρυδάκη, να σας ρωτήσω για τη συγκεκριμένη μέρα που είχαμε. Να ξεκινήσουμε με τη συγκεκριμένη μέρα και να μιλήσουμε για την τελευταία περίοδο. Λειτουργούσε το σύστημα τηλεδιοίκησης? Και αν ναι, σε ποια σημεία της γραμμής? Αυτά από ό,τι έχω ακούσει, επειδή εγώ είμαι στα μηχανοστάσια, σαν εργαζόμενος, mm-hmm. αυτά που τα έχουν διαβάσει όλοι είναι ότι υπάρχει τηλεδιοίκηση έως ένας βαθμό πριν και μετά το σταθμό. Αυτό είναι δηλαδή. Πριν δηλαδή το σταθμό της Λαρίσης υπάρχει για 5 χιλιόμετρα, για παράδειγμα, βλέπεις, σαν να λέμε. Mm-hmm. Για ένα μικρό διάστημα. Μετά είναι τυφλό. Μετά είναι τυφλό, δηλαδή τι να σας πω. Δηλαδή, έχω συναδέλφους μου που ήταν στο σταθμό Θεσσαλονίκης εκείνη την ώρα, που να σου το πω, δηλαδή χαρακτηριστικά, περιμένουν το τρένο για να σχολάσουν. Περιμένουν το τρένο για να τελειώσει. Για να τελειώσει η βάρδια. Για να τελειώσει η βάρδια, να γίνει ο τελευταίος τεχνικός έλεγχος. Να γίνουν οι διαδικασίες όπως πρέπει να γίνουν κτλ. Δεν γνωρίζανε μέχρι αργά τι έχει γίνει και αυτά. Δεν υπήρχε δηλαδή κάποια επικοινωνία. Και αυτό δεν είναι ανθρώπινο λάθος προφανώς. Αυτό είναι έλλειψη συστημάτων που υπάρχουν πολλά χρόνια τώρα. Η έλλειψη αυτών των συστημάτων. Όταν λέτε πολλά χρόνια, πόσα χρόνια το εντοπίζετε εσείς? Αυτό και την έλλειψη αυτών των συστημάτων είναι, τι να σου πω, το 2000 είχαν γίνει για τα έργα για να. Έχει ακουστεί και αυτό. Το 2000 έχουν δοθεί δηλαδή για να γίνουν τα έργα και αυτά. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, εν μέσω δηλαδή απελευθέρωσης, εν μέσω ιδιωτικοποιήσεων, εν μέσω. Εσείς που εργάζεστε στη συντήρηση, έχετε ό,τι χρειάζεστε για να γίνεται σωστή η συντήρηση των αμαξοστασιών, των βαγονιών, των μηχανών? Καταρχάς υπάρχει και έλλειψη προσωπικού. Εμείς τώρα, επειδή κάνουμε, τα συζητάμε όλα αυτά οι εργαζόμενοι, τα συζητάμε γιατί θεωρούμε χρέος μας για ένα παραπάνω και ως προς συναδέλφους μας και ως προς τις οικογένειες. Θεωρούμε ένα παραπάνω χρέος μας να ενώσουμε τη φωνή με όλο αυτό το κόσμο που τώρα είναι γεμάτος οργή. Εντάξει. Εμείς έχουμε και με αφορμή και τα ζητήματα και ατυχήματα στις γραμμές. Δηλαδή, η τελευταία ανακοίνωση που είχαμε βγάλει η ΔΕΣ σιδηροδρομικών ήταν 7 Φλεβάρι. 20 mm-hmm. μέρες πριν. Mm-hmm. Που είχε γίνει με αφορμή κορμό δέντρου που κόντεψε δηλαδή να χτυπήσει πάλι και τον μηχανοδηγό, δηλαδή για πρόσκληση με τρένο. Πάλι στο κομμάτι συντήρηση γραμμή ήταν αυτό. Ναι, ναι. Για όλο αυτό. Εμείς τα συζητούσαμε όλα αυτά και είχαμε βάλει και ότι ακόμα και εμείς αυτή την ίδια λογική, δηλαδή ακόμα για αυτή την ίδια λογική, έχουμε και εμείς τα ίδια προβλήματα. Δηλαδή ελλείψη προσωπικό, τεχνικό προσωπικό, ελλείψη ανταλλακτικών. Να βγει η δουλειά δηλαδή όπως, καταλαβαίνετε. Mm-hmm. Να βγει η δουλειά όπως. Καταστάσεις οι οποίες είναι ακατάλληλες, τι να λέμε. Ακατάλληλες γιατί το να έχει σύγχρονες εγκαταστάσεις εν έτη 2023 που γίνεται προφανώς, που δηλαδή να μην κινδυνεύει και ασφάλεια και το ίδιο του εργαζόμενου μέσα στο σιδηρόδρομο και παντού σε όλους τους χώρους δουλειάς, ήταν αντίστοιχες με αυτές. Έχουμε δηλαδή, έχουμε δημοσιεύσει και υλικό, άμα θέλετε κιόλας, από το μηχανοστάσιο. Γιατί είπαμε ότι εδώ πέρα πρέπει να βγουν ένα παραπάνω. Τώρα που ο κόσμος, πώς το λένε. Εντάξει, τώρα είναι η στιγμή που πρέπει να. Ναι, τώρα είναι η στιγμή. Που πρέπει. Όχι, δεν τα βγάζαμε και πιο πριν. Όχι, δεν τα λέγαμε. Αλλά καταλαβαίνετε, ας το πω κι αλλιώς, και η εταιρεία και οι κυβερνήσεις ανά τα χρόνια και οι διοικήσεις του ΟΣΕ και η Ευρωπαϊκή Ένωση τα γνωρίζαν όλα αυτά. Δεν ήταν θέμα ανικανότητας. Ήταν θέμα πολιτικής επιλογής. Να μην υπαρθούν μέτρα παντού. Γιατί, ξαναλέω, η λογική είναι αυτή. Κόστος και όφελος για τη ζωή μας. Κύριε Βαρυδάκη, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά.